καλημέρα, ελπίζω να είστε καλά. Σήμερα θέλω να σας δείξω ένα από τα πιο ωραία και organic γραφεία που έχουμε φτιάξει. Πραγματικά το αποτέλεσμα θα σας εκπλήξει. Πάμε! Στην καρδιά της Καλαμάτας ανακαλύψτε ένα προσεγμένο και μοντέρνο επαγγελματικό χώρο, όπου η κομψότητα συναντά την ηρεμία και την άνεση. Οι ουδέτερες γήινες αποχρώσεις, το φυσικό ξύλο και ο μίνιμαλ φωτισμός δημιουργούν μια ατμόσφαιρα που αποπνέει επαγγελματισμό και ταυτόχρονα προσφέρει μια αίσθηση οικειότητας. Η διάταξη του χώρου είναι μελετημένη για να προάγει τη λειτουργικότητα με ένα ανοιχτό και φωτεινό χώρο υποδοχής που συνδέεται αρμονικά με τον κύριο επαγγελματικό χώρο. Σύγχρονος, μίνιμαλ και προσεγμένος ο χώρος της διατροφολόγου μας που αποπνέει ηρεμία, καθαρότητα και επαγγελματισμό. Η συγκεκριμένη χρωματική παλέτα που έχουμε επιλέξει δημιουργεί ένα φιλόξενο και ζεστό περιβάλλον που αποπνέει εμπιστοσύνη. Ο χώρος που φτιάξαμε είναι ιδανικός για έναν σύγχρονο διατροφολόγο που θέλει να προσφέρει υπηρεσίες σε ένα καθαρό, οργανωμένο και αισθητικά ισορροπημένο περιβάλλον. Γεια σου Εφάκη!